απίστευτοι κανόνες που έχουμε με το αγόρι μου, ώστε να μπορούμε να διατηρούμε το σπίτι μας όσο το δυνατόν πιο προσεγμένο, τακτοποιημένο και καθαρό γίνεται. Κανόνας νούμερο 1. Πριν πάμε για ύπνο, πάντα φροντίζουμε να έχουμε καθαρίσει όλη την κουζίνα. Πάντα πλένουμε τα πιάτα πριν κοιμηθούμε, ώστε την επόμενη μέρα να μην υπάρχει μία στίβα και να φαίνεται πραγματικά βουνό. Κανόνας νούμερο 2. Ποτέ και για κανένα λόγο δεν αφήνω κανέναν να μπει με τα παπούτσια μέσα στο σπίτι. Ξέρω ότι κάποιοι θα μου πούνε ψυχαναγκαστική, αλλά πόσα μικρόβια έχει η σόλα του παπουτσιού από κάτω. Μένουμε σε ένα αρκετά μικρό σπίτι, οπότε όλη η σκόνη με το που μπεις φαίνεται και επειδή είναι σαλοκουζίνα, δεν μπορώ πραγματικά, σκουπίζω ήδη μέρα παραμέρα. Κανόνας νούμερο 3. Πριν πέσουμε για ύπνο, αυτό το κάνω πάντα εγώ, γιατί ο Δημήτρης δεν πρόκειται να το κάνει ποτέ, το κάνει πάντα λάθος. Φροντίζω να συμμαζέψω τον καναπέ. Να τακτοποιήσω τα μαξιλάρια στη θέση τους, σκουπίζω τον καναπέ πριν πάμε για ύπνο, γιατί δεν έχω βάλει ριχτάρι. Επέλεξα να πάρουμε έναν μπλε ηλεκτρικ, οπότε ήθελα να μείνει έτσι. Άρα κάθε φορά πρέπει να τακτοποιούμε τον καναπέ, γιατί ξαναλέω ότι το σπίτι είναι αρκετά μικρό και αν φαίνεται ο καναπές απεριποίητος, είναι σαν να έχει γίνει σεισμός, αν έχει πέσει βόμβα εδώ μέσα. Κανόνας νούμερο 4. Το μπάνιο πρέπει να είναι πάντα, χωρίς καμία εξαίρεση, καθαρό. Είναι μια δουλειά που ναι, μεν την κάνουμε και οι δύο, αλλά προτιμώ να το κάνω εγώ. Κυρίως γιατί, σαν γυναίκα, τα μαλλιά μου μαδάνε πάρα πολύ και επειδή λούζομαι 2 φορές την εβδομάδα σίγουρα, κάθε φορά μετά το λούσιμο κάνω γενική. Ωστόσο, φροντίζω κάθε μέρα να καθαρίζω λεκάνη και νηπτήρα με αντισηπτικά πανάκια, ώστε να μπορώ να το έχω όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται με λιγότερα μικρόβια. Ναι, πείτε με μικροφοβιακή, αλλά παιδιά η τουαλέτα πρέπει να είναι πάντα καθαρή. Κανόνας νούμερο 5. Βάζουμε αρκετά συχνά πλυντήρια, ώστε να μην μαζεύεται ένας τεράστιος όγκος, καθώς δεν έχω πλυντήριο στεγνοτήριο, οπότε είτε θα τα πλώσω μέσα στο σπίτι αν βρέχει, είτε στο μπαλκονάκι μας έξω. Αυτή είναι μια δουλειά που την κάνει πολύ περισσότερο ο Δημήτρης από ότι εγώ, ωστόσο κάποιες φορές μπορεί και να το κάνω επειδή είμαι καλός άνθρωπος. Κανόνας νούμερο 6. Ο καθένας βάζει τα δικά του πράγματα στην ντουλάπα του. Δηλαδή τα ρούχα τα οποία έχουν βγει στο πλυντήριο, τα φυλάει ο Δημήτρης τα δικά του και εγώ τα δικά μου. Και αυτό γίνεται κυρίως πρώτον, γιατί εμένα μου αρέσει να είναι όλα στη θέση που τα έχω βάλει και να μην τα ψάχνω. Και δεύτερον, πρέπει να ξέρουμε ποιες είναι οι αρμοδιότητες μας σε αυτή τη ζωή. Κανόνας νούμερο 8. Τα πέταξα όλα κάτω. Για κανέναν λόγο δεν θα ξαπλώσουμε στο κρεβάτι μας, στα καθαρά μας εντόνια, με ρούχα που έχουμε φορέσει έξω στα δρόμο. Πες το κόμπλεξ από όταν ήμουνα δημοτικό, γυμνάσιο. Τρελαίνομαι να κουμπίσεις τα καθαρά μου σεντόνια που θα ξαπλώσω με ρούχα τα οποία βάλει στο μετρό, ξέρω εγώ. Κανόνας νούμερο 9. Όποιος γυρίσει πρώτος από τη δουλειά, μαγειρεύει. Υπάρχουν φορές που γυρνάμε 6 και 7 ώρα το απόγευμα, οπότε στο σπίτι δεν γίνεται να μην υπάρχει φαγητό. Κανόνας νούμερο 10. Αν δεν μπορείς να κάνεις σωστά μια δουλειά, μην την κάνεις καθόλου, θα την κάνω εγώ. Κανόνας νούμερο 11. Δεν αφήνουμε τα σκουπίδια να γεμίσουν τόσο που να μυρίζει όλο το σπίτι. Αυτή είναι μια δουλειά που την κάνει ο Δημήτρης, ομολογουμένως. Κανόνας νούμερο 12 λοιπόν. Δεν φεύγουμε ποτέ από το σπίτι χωρίς να δώσουμε φυλάκι ένας στον άλλον για καλημέρα. Είναι ένας κανόνας που βοηθάει στην ψυχική κυρίως ηρεμία. Οι χαζοί κανόνες που λέω μπορεί σε κάποιον να ακούγονται υπερβολικοί. Όμως επειδή οφείλουμε και οι δύο να βοηθάμε και να συνεισφέρουμε στο σπιτικό και στην οικογένεια που έχουμε δημιουργήσει, πρέπει και οι δύο να είμαστε ικανοί να κρατήσουμε το χώρο μας καθαρό. Κάποιοι μπορεί να με πείτε παστρικιά, ιδιότροποι και ιδιόρυθμοι, αλλά το να έχεις ένα τακτοποιημένο και οργανωμένο σπίτι ισοδυναμεί με το να έχεις μία τακτοποιημένη ζωή. Γράψε μου το δικό σου κανόνα στο σπίτι σου που σε βοηθάει και εσένα και το τέρι σου να διατηρείτε το χώρο σας καθαρό.